3 να υπολογίσετε για να σας πάρει και η τηλεόραση, η οποία μας παρακάλεσε για 1 λεπτό να έχουμε μια μικρή υστέρηση στο χρόνο μας. Μόλις θα δοθεί η κίνηση, θα δυναμώνει η μουσική. Θα πάμε μετά στην επόμενη κίνηση κατά τον ίδιο τρόπο. Όταν δώσουμε την εκκίνηση, θα παρακαλέσουμε όλους που είναι στο μπλοκ το πρώτο να αφήσουν τα μπαλόνια τους στον ουρανό. Την πρώτη εκκίνηση αφήνουν το πρώτο μπλοκ. Με τη δεύτερη εκκίνηση το δεύτερο και ούτω καθεξής. Έχουμε τη χαρά να είναι κοντά μας η Γενική Γραμματέα του Αθλητισμού, η κυρία Γιαννακίδου, η πρόεδρος του Οργανισμού Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαία του Δήμου της Αθήνας, η κυρία Παπαδά, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του ΣΕΓΑΣ, ο κύριος Σταματόπουλος, η κυρία Καρδαρά, και θα δώσουν οι κυρίες, θα δίνουν τις εκκινήσεις.